δρόμος ξεκινά. Στου χωρισμού την άκρη ξέρω πως δεν θα έρθεις ξανά. Μα δεν κυλά το δάκρυ όσο η καρδιά σου για ξεχνά. Εγώ πεθαίνω ακόμα. Εγώ θα ζω στα σκοτεινά. Χωρίς ψυχή και σώμα.
Θα σας πω κάποια τραγούδια που... Το χαρτί! After, please. Now, sing it all together after. Είναι κάποια τραγούδια που έχουν θέμα με σάτυρα, κοινωνικό τραγούδι. Θα σας πω ένα γράμμα που έγραψε ένας μικρός, ένα φίλο του, το 2005, που πήρε βραβείο από την UNESCO. Μετά θα σας πω ένα τραγούδι που αναφέρεται σε εμάς τους καλλιτέχνες, ένα κοινωνικό τραγούδι, μια σάτυρα που θα αναφέρεται στα τραγούδια αυτά που θα έχω πει, μετά ένα κείμενο του Ηλία Λιμπερόπουλου και μετά θα σας πω σε στίχο Σώτια Τσότου και μετά σε στίχο Σώτια Τσότου. Θα είναι λοιπόν σε στίχους, όπως είπα, της Σώτιας, σε της Λίνας, της Ηλιάνας Μπιλτσιόρη, μετά του Κουφιανάκη, του Ηλία Λιμπερόπουλου. Αυτή θα είναι η στιχουργή και ποιητές. Και θα περάσω μετά στον Φώτο Φιλέρη. Θα ήθελα να σας πω γι' αυτό το γράμμα, αλλά πριν όμως αναφερθώ σε αυτά τα τραγούδια, πίσω από μας υπάρχουν οι αφανείς ήρωες, όπως που είναι στα φώτα, που λέει ο Μαέστρος ότι που είμαι και σκούρος δεν θα βλέπαν τίποτα αν δεν υπήρχε το φως. Είναι ο Γιώργος Τσάβαλος. Ένας από τους καλύτερους, έτσι, που έχει τον ήχο και είναι στην κονσόλα που είναι εδώ πίσω, που δεν φαίνεται. Είναι ο Κώστας Κωνσταντινόπουλος. Ένας από τους... ο κάθε οργανίστας είναι σολίστας. Κι όμως ξέρω να συνεργάζονται όπως τους ακούσατε και όπως θα τους ακούσετε. Και ο καθένας είναι μια που έχει σπουδαία φυσιογνωμία μέσα στον χώρο, στην οικογένεια των μουσικών. Είναι τζαζίστας και όχι μόνο. Και είναι λοιπόν στα πλήκτρα ο Θανάσης Τσαουσέλης. Είναι κλασικός, όχι μόνο, αλλά και παραδοσιακή μουσική, ό,τι θέλεις παίζει. Είναι και ο σολίστας και έχει το όνομα Κυριάκος Κοντάκος στο βιολί. Αν έχουμε δύο-τρεις βασίστες στη χώρα μας, ένας από αυτούς είναι, που είναι και τζαζίστας, είναι ο Μιχάλης Ευδέμ. Συγγράμ, επίσης, ένας, αν έχουμε τρεις τέσσερις δραμίστες, ένας από αυτούς είναι ο Νίκος Καπελίδης. Στα κουστά, άλλη φυσιογνωμία. Τι να πεις για όλους αυτούς. Ο Γιάννης Καρακατσάνης. Δεν υπερβάλλω, είναι από τους καλύτερους κιθαρίστες που έχουμε στη χώρα μας και δεν είναι μόνο ότι είναι ένας οργανιστής, είναι συμπαίκτης, είναι ενορχιστρωτής, έχει γράψει μεγάλες επιτυχίες
για τον Βασίλη Παπακοσταντίνο είναι ο Χριστόφορος Κροκίδης. Επίσης, τα Πνευστά, που έχει παίξει σε πολλούς έτσι επώνυμους και είναι και ο σωρίστας στην ορχήστρα, παίζει σαξόφωνο, κλαρίνο, φλάουτο, πίκολο, Γιώργος Καρκιαδάκης. Το πρόβλημά μου ήταν, είναι με δύο ανθρώπους που δεν θέλω να μιλάω για αυτούς. Δηλαδή, όποιον δίσκο και αν δείτε, Βενίλιο και τα λοιπά, και έχει προσφέρει τόσο στον χώρο του πολιτισμού, και μου έχει πει να μην τα λέω αυτά και έτσι δεν μπορώ να σας πω, είναι ο καλύτερος συγχωρήτης που έχουμε στη χώρα μας, είναι ο Γιάννης ο Σμυρνέος. Δεν θέλει να μιλάω για αυτό. Και ο άλλος που δεν θέλει να μιλάω επίσης και μου λέει να λέω μόνο το όνομά του, δεν θέλει να λέω ότι έχει διευθύνει την κρατική ορχήστρα της Πράγας, της Βιέννης, την κρατική ορχήστρα εδώ και τα λοιπά, ενορχιστώ αυτή τη στιγμή. Γιώργος Καλιάτης. Αυτό το γράμμα που σας είπα, προλίγου που έγραψε ένας μικρός, είναι ο μικρός αυτός Black Boy. Πολύ μπλακ, δηλαδή αυτά τα μαύρα τα που τα νεγράκια. Μετά τα νεγράκια τα είπαμε για να μην λέμε νεγρούς ήταν. Το είπανε μετά έγχρωμος. Έγχρωμο. Μετά το είπανε, τώρα το λένε Αφροαμερικανούς. Όπως και εμάς. Που μας λέγανε Αιγύπτους, Κατσίδελους, Αθήκανους, Τσιγκάνους. Τώρα δεν είμαστε έτσι. Υπάρχει μια έβυχη έτσι φράση. Ρο. Τώρα μας λένε Ρο. Πήραμε άλλη προαγωγή. Λοιπόν, αυτό το νεγράκι, το έγχρωμο έγραψε ένα γράμμα σε ένα φίλο του και το έκανα τραγούδι που αρχίζω σε εξής. Όταν γεννήθηκα ήμουν μαύρος. Όταν μεγάλωσα μαύρος. Όταν βγαίνω στον ήλιο μαύρος. Όταν κρυώνω μαύρος. Όταν φοβάμαι μαύρος. Κι όταν αρρωσταίνω, πάλι μαύρος. Κι όταν θα πεθάνω, πάλι μαύρος. Και εσύ, λευκέ φίλε, όταν γεννιέσαι, είσαι ουρός. Όταν μεγαλώσεις, λευκός. Όταν σε βλέπει ο ήλιος, κόκκινος. Όταν κρυώνεις, μπλε. Όταν φοβάσαι, κίτρινος. Όταν αρρωσταίνεις πράσινο και όταν πεθαίνεις γκρίζο και λες εμένα έγχρωμο και λες εμένα έγχρωμο. Μια Coca-Cola, μια φάρσα ορχήστρα. Μια φίγμα μόνο ένα το γάλα, ένα σμωρού για ένα χρόνο. Ένα ουίσκι δεύτερης ποιότητας στα άδεια χαράματα και το πληρώνεις με μια εβδομάδα στα μεροκάματα. Ραφαέλα καλά, βάλεις ένα τραπεζό κι όλοι εσύ που δεν πρέπει να πω. Μέχρι στάνες του τώρα, δεν συνήθει να σμένει αλλού μέχρι συνήθειας και κόκκι και ξένει. Σας μισώ, σας μισώ.